Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ασθενών με Ημικρανία και Κεφαλαργία Ελλάδος, σας καλωσορίζω στη διαδικτυακή συνέντευξη τύπου που διοργανώνει ο Σύλλογος στα πλαίσια της Πανευρωπαϊκής ημέρας ενημέρωσης και δράσης για την ημικρανία. Η ημικρανία είναι η τρίτη πιο συχνή ασθένεια στον κόσμο, με εκτιμόμενο παγκόσμιο επιπολασμό 1/7 άτομα. Αυτό μεταφράζεται σε περίπου 130 εκατομμύρια ασθενείς μόνο στην Ευρώπη. Παρά το γεγονός ότι αναγνωρίζεται ως μία από τις ασθένειες που προκαλεί σοβαρή δυσλειτουργία στη ζωή του ασθενούς, καταστρέφει την καθημερινότητά του και συνθλίβει την ποιότητα ζωής του, η κατανόηση των ημικρανικών από την κοινωνία αλλά και τους επίσημους θεσμούς είναι ιδιαίτερα χαμηλή. Η 12η Σεπτεμβρίου έχει ανακηρυχθεί ως η Πανευρωπαϊκή ημέρα ενημέρωσης και δράσης για την ημικρανία και στοχεύει στην ευαισθητοποίηση σχετικά με την ασθένεια και θέλει να τονίσει τον δραματικό αντίκτυπο που έχει στην οικογενειακή, κοινωνική και επαγγελματική ζωή των ασθενών η νόσος. Ταυτόχρονα, εμείς ως Σύλλογος Ασθενών με Ημικρανία και Κεφαλαργία Ελλάδος θέλουμε να τονίσουμε την ζωτική σημασία που έχει για τους ασθενείς η εύκολη πρόσβαση σε νέες προφυλακτικές θεραπείες που εμφανίστηκαν μόλις τα τελευταία 2 χρόνια και υπόσχονται θεαματική βελτίωση σε όσους τα λάβουν. Κάτι που επιβεβαιώνεται τόσο από τις διεθνείς έρευνες όσο και από τα στοιχεία που έχει συλλέξει ο Σύλλογός μας για τους Έλληνες ασθενείς που την έχουν λάβει. Πρέπει να γίνει αντιληπτό σε όλους πως η ημικρανία δεν είναι ένας απλός πονοκέφαλος. Ο ασθενής που βιώνει η ημικρανική κρίση δεν μπορεί απλά να πάρει μια ασπιρίνη και να συνεχίσει την ημέρα του. Ο πόνος τον καθυλώνει και τον συνθλίβει σωματικά και ψυχολογικά. Ο ίδιος ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κατατάσσει την χρόνια ημικρανία στο ίδιο επίπεδο με την τετραπληγία ως προς την ανικανότητα που προκαλεί. Ακόμη και μεταξύ των κρίσεων ημικρανίας, ένας ασθενής δεν είναι χωρίς συμπτώματα και συνεχώς είναι αντιμέτωπος με το άγχος πότε θα εμφανιστεί η επόμενη ημικρανία και πόσο σοβαρή θα είναι. Στη χώρα μας υπολογίζεται πως πάσχουν από ημικρανία πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι. Πολλοί από αυτούς είναι αδιάγνωστοι, ενώ ακόμα λιγότεροι έχουν πρόσβαση σε εξειδικευμένη ιατρική βοήθεια. Παρά το γεγονός ότι εδώ και αρκετά χρόνια υπάρχει μια ευρεία γκάμα προληπτικών θεραπείων, οι οποίες μειώνουν τον αριθμό επεισοδίων ημικρανίας κάθε μήνα, αυτές οι τρέχουσες προφυλακτικές θεραπείες αναπτύχθηκαν αρχικά για άλλες νόσους, όπως η επιληψία, ο ήλιγκος και η κατάθλιψη, και συχνά σχετίζονται με κακή αποτελεσματικότητα ή ανεκτικότητα, κάτι που οδηγεί πολλούς ανθρώπους στο να διακόψουν τη θεραπεία ή να μην την λαμβάνουν επιμελώς, κάτι που φυσικά περιορίζει ακόμα περισσότερο την αποτελεσματικότητά της. Σύμφωνα με την τελευταία έρευνα του Συλλόγου μας, την οποία θα σας παρουσιάσουμε παρακάτω, συνολικά πάνω από το 60% των ημικρανικών ασθενών που έχουν λάβει προφυλακτική θεραπεία δηλώνουν δυσαρεστημένοι, είτε με την αποτελεσματικότητα, είτε με τις παρενέργειες που τους προκάλεσε. Το θεραπευτικό αυτό κενό σήμερα καλύπτεται από μια νέα γενιά αντιημικρανικών φαρμάκων, τα μονοκλονικά αντισώματα. Τα φάρμακα αυτά χορηγούνται με τη μορφή ένεσης μια φορά το μήνα ή μια φορά το τρίμηνο, γεγονός που καθιστά την λήψη εύκολη και συνεπή και με βάση τα μέχρι τώρα στοιχεία έχουν μικρό ποσοστό εμφάνισης παρενεργειών. Αυτή τη στιγμή 4 μονοκλονικά αντισώματα έχουν εγκριθεί για χρήση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με ένδειξη την προφυλακτική θεραπεία της συχνής επεισοδιακής και της χρόνιας ημικρανίας. Και 2 από αυτά κυκλοφορούν εμπορικά στη χώρα μας. Κανένα όμως δεν αποζημιώνεται από τον ΕΟΠΗ. Τα φάρμακα αυτά είναι αποτελεσματικά στη μείωση του αριθμού των ημερών που ασθενείς υποφέρουν από ημικρανίες. Σε μια μελέτη στην οποία συμμετείχαν 667 ασθενείς, οι οποίοι εμφάνιζαν ημικρανία κατά μέσο όρο 18 ημέρες το μήνα, οι ασθενείς που έλαβαν θεραπεία με μονοκλονικό αντίσωμα εμφάνισαν ημικρανία 7 ημέρες λιγότερες ανά μήνα. Σε μια δεύτερη μελέτη, στην οποία συμμετείχαν 955 ασθενείς, οι οποίοι εμφάνιζαν ημικρανία κατά μέσο όρο 8 ημέρες το μήνα, οι ασθενείς που έλαβαν θεραπεία με μονοκλονικό αντίσωμα εμφάνισαν ημικρανία κατά μέσο όρο 4 ημέρες λιγότερες το μήνα. Τα παραπάνω δεδομένα των διεθνών ερευνών επιβεβαιώνονται και από την έρευνα του Συλλόγου μας, έστω και στο μικρό δείγμα των ασθενών που έχουν λάβει τη θεραπεία ως τώρα. Τα σχετικά δεδομένα θα τα παρουσιάσουμε παρακάτω. Παράλληλα, οι συχνότερες ανεπιθύμητες ενέργειες των μονοκλονικών αντισωμάτων γενικά θεωρούνται μελιτέες, καθώς πρόκειται για αντιδράσεις στο σημείο της ένεσης, δυσκολιότητα, μυϊκούς σπασμούς και κνισμούς. Τα μονοκλονικά αντισώματα απευθύνονται σε ασθενείς που εμφανίζουν πάνω από 4 ημέρες ημικρανία το μήνα. Από όλα τα παραπάνω καθίσταται σαφές πως υπάρχει μια κατηγορία ημικρανικών για τις οποίες τα μονοκλονικά αντισώματα είναι απολύτως απαραίτητα. Για όλα τα προαναφερόμενα,
παρακαλούμε πολύ όλους τους αρμόδιους φορείς, ΕΟΠΗ, Υπουργείο Υγείας, να συμπεριλάβουν τα μονοκλονικά αντισώματα στη λίστα με τα φάρμακα υψηλού κόστους, που διατίθενται μετά από συγκεκριμένες διαδικασίες από τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ. Επίσης, ζητούμε να οριστούν από τους αρμόδιους κρατικούς φορείς με σαφήνεια τα συγκεκριμένα κριτήρια που πρέπει να πληρούνται, ώστε τα μονοκλονικά αντισώματα να αποζημιώνονται από τα δημόσια ασφαλιστικά ταμεία. Για παράδειγμα, τα κριτήρια θα μπορούσαν να είναι πόσες και ποιες από τις κλασικές προληπτικές θεραπείες πρέπει να έχουν ληφθεί και να έχουν αποτύχει. Με αυτόν τον τρόπο, οι ημικρανικοί ασθενείς που πληρούν όλες τις προϋποθέσεις θα μπορούν να λάβουν προληπτική θεραπεία με μονοκλονικά αντισώματα, ώστε να μειώσουν τις καταστροφικές συνέπειες που προκαλεί η ημικρανία στην προσωπική, επαγγελματική και κοινωνική ζωή τους. Ο Σύλλογος Ασθενών με Ημικρανία και Κεφαλαργία Ελλάδος, από την αρχή της ίδρυσής του, έθεσε ως πρωταρχικό του στόχο την ενημέρωση της ελληνικής κοινωνίας, των αρμόδιων φορέων και ασθενών για τη σοβαρότητα της ημικρανίας και τις συντριπτικές επιπτώσεις που έχει στη ζωή των νοσούντων. Στα πλαίσια αυτής της στοχοθεσίας και στα 3 χρόνια λειτουργίας του Συλλόγου, έχουμε οργανώσει πληθώρα δράσεων όπως ενημερωτικές εκδηλώσεις, συμμετοχές σε συνέδρια και ημερίδες, συναντήσεις με κρατικούς φορείς υγείας, ενώ μέσω των κοινωνικών δικτύων και της επίσημης ιστοσελίδας του Συλλόγου έχουν ανοιχθεί κανάλια επικοινωνίας με άλλους ασθενείς, μέσα από τα οποία γίνεται ανταλλαγή εμπειριών και γνώσης. Για το 2020 και παρά τις εξαιρετικά δύσκολες συνθήκες που όλοι βιώνουμε λόγω της πανδημιάς, ο Σύλλογος προχώρησε στη δημιουργία δράσεων, συνεχίζοντας την προσπάθεια ενημέρωσης για την ημικρανία αλλά και τους πιθανούς τρόπους αντιμετώπισης της. Πιο συγκεκριμένα, με τη βοήθεια των επιστημονικών συνεργατών του, των επιστημονικών συνεργατών του Συλλόγου, τον κύριο Μιχάλη Βικελή και τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη, εξειδικευμένους νευρολόγους της ημικρανίας, αλλά και με την ευγενική χορηγία των εταιριών Allergan, Novartis και Teva, διοργανώσαμε την παραγωγή 2 διαδικτυακών σεμιναρίων για τη χρόνια και επεισοδιακή ημικρανία. Στα σεμινάρια αυτά εξηγούνται με τρόπο σαφή, απλό και κατανοητό τα χαρακτηριστικά των παθήσεων, αλλά και οι τρόποι αντιμετώπισης τους σήμερα. Τα σεμινάρια έχουν ήδη αναρτηθεί στην ιστοσελίδα μας και στα κοινωνικά δίκτυα του Συλλόγου και τα έχουν ήδη παρακολουθήσει χιλιάδες συμπολίτες μας. Παράλληλα, ο Σύλλογος είναι στην πολύ ευχάριστη θέση να ανακοινώσει ότι πολύ σύντομα και σε συνεργασία με τους επιστημονικούς συνεργάτες του θα κυκλοφορήσει ένα βιβλίο για τις κεφαλαλγίες. Το βιβλίο θα μιλάει με απλά και κατανοητά λόγια για τις κεφαλαλγίες όλων των ειδών και θα εξηγεί, χρησιμοποιώντας βατή και καθημερινή γλώσσα, τα χαρακτηριστικά και τη φύση των κεφαλαλγιών, τις αιτίες τους, καθώς και τους τρόπους αντιμετώπισης και θεραπείας τους. Το βιβλίο αυτό φιλοδοξεί να ενημερώσει έγκυρα και επιστημονικά τον ασθενή που πάσχει από κεφαλαλγίες, ημικρανία, κεφαλαλγία τάσεως ή αθροιστική κεφαλαλγία, για όλα τα δεδομένα που αφορούν την πάθησή του, αλλά και να τον παρακινήσει να προχωρήσει σε αυτό που πρέπει όλοι να θεωρούμε αυτονόητο: να αναζητήσει ιατρική βοήθεια και θεραπεία από εξειδικευμένους στο αντικείμενο γιατρούς. Το μεγαλύτερο μέρος των κειμένων ανήκει στον κύριο Μιχάλη Βικελή, ο οποίος έχει την ευθύνη συντονισμού όλης της συγγραφικής ομάδας, ενώ τη γενική επιμέλεια έχει ο κύριος Μανώλης Δερμιτζάκης. Φυσικά την κυκλοφορία του βιβλίου θα συνοδεύσει και η επίσημη παρουσίασή του, που ελπίζουμε να μας επιτρέψουν οι συνθήκες να κάνουμε σύντομα και με ζωντανό κοινό. Τέλος, πραγματικά με ιδιαίτερη χαρά θα σας παρουσιάσουμε σήμερα μερικά από τα αποτελέσματα της δεύτερης πανελλήνιας διαδικτυακής έρευνας που σχεδίασε και εκπώνησε ο Σύλλογος σε συνεργασία με τους επιστημονικούς του συμβούλους. Στην έρευνα πήραν μέρος περισσότεροι από 2.100 ασθενείς με ημικρανία, οι οποίοι απάντησαν σε περισσότερες από 100 ερωτήσεις που κάλυπταν όλο το φάσμα των χαρακτηριστικών της πάθησής τους και της επίδρασης που έχει η πάθησή τους στη ζωή τους. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω την πολύ καλή μου φίλη και μέλος του Συλλόγου, κυρία Κατερίνα Κουρούδη, πολιτικό μηχανικό, αρχιτέκτον τοπίου από την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, που συνέβαλε τα μέγιστα στο σχεδιασμό και την υλοποίηση της έρευνας και την οποία καλώ από εδώ να παρουσιάσει το πρώτο μέρος των αποτελεσμάτων. Η κυρία Κατερίνα Κουρούδη θα συνδεθεί μαζί μας από την Θεσσαλονίκη. Καλημέρα και από Θεσσαλονίκη. Θα σας παρουσιάσω το πρώτο μέρος των αποτελεσμάτων της έρευνας, η ημικρανία στην Ελλάδα του 2020. Κάποια γενικά στοιχεία της έρευνας. Το ερωτηματολόγιο της έρευνας αποτελείται από 152 ερωτήσεις. Αυτή είναι η δεύτερη έρευνα που υλοποιεί ο Σύλλογος. Υλοποιήθηκε την περίοδο 1 Ιουλίου έως 1 Αυγούστου του 2020. Είναι μια περίοδος 4 εβδομάδων που ήταν ανοιχτό στο διαδίκτυο. Απευθύνθηκε αποκλειστικά σε ασθενείς με ημικρανία. Μπαίνουν κάποιος δηλαδή μέσα στη σελίδα του ερωτηματολογίου. Ζητούσαμε από τους ασθενείς
να το συμπληρώσουν μόνο εφόσον πάσχουν από ημικρανία και όχι από κάποιο άλλο είδος κεφαλαρχίας, έτσι ώστε να μην υπάρξει αλλίωση στα αποτελέσματα. Για τον ίδιο λόγο, όπως θα δούμε και παρακάτω, διαχωρίστηκαν και οι ασθενείς σε δύο ομάδες. Στην ομάδα των ασθενών που έχουν διάγνωση από γιατρό ότι πράγματι πάσχουν από ημικρανία, και στους υπόλοιπους ασθενείς που αν έχουν μια κλινική εικόνα που παραπέμπει σε ημικρανία, παρόλα αυτά δεν έχουν διάγνωση. Εξ αρχής ζητήθηκαν κάποια δημογραφικά στοιχεία, η ηλικία, το μορφωτικό επίπεδο, ο τόπος κατοικίας των ασθενών και φυσικά η κατανομή κατά φύλο, όπου για άλλη μια φορά καταγράφηκε ότι το μεγαλύτερο ποσοστό, σε συντριπτική πλειοψηφία 9 στους 10 ασθενείς που πάσχουν από ημικρανία, είναι γυναίκες. Ζητήσαμε να μάθουμε πόσα χρόνια πάσχουν από ημικρανία, με 7 στις 10 απαντήσεις να είναι περισσότερο από 10 χρόνια. Ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι η ημικρανία δεν είναι μια απάντηση η οποία κρατάει ένα μικρό διάστημα, αλλά βασανίζει τον ασθενή για πάρα πολλά χρόνια. Όπως υπόθηκε, σκοπός του Συλλόγου είναι να κάνει γνωστό στο ευρύ κοινό και στην πολιτεία ότι η ημικρανία είναι μια νευρολογική πάθηση που χτυπάει 1 στους 7 ανθρώπους στο γενικό πληθυσμό και χρήζει εξειδικευμένης θεραπείας. Αποτελεί σημαντικό πρόβλημα για ελλειπής ενημέρωση για την βαρύτητα της νόσου, που έχει ως συνέπεια την υποτιμημένη αντιμετώπιση της πάθησης. Οι παρακάτω διαφάνειες και τα γραφήματα που ακολουθούν παρουσιάζουν κάποια δεδομένα για την ημικρανία, ώστε να υπάρξει μια ολοκληρωμένη εικόνα τι ακριβώς κάνει αυτή η ασθένεια στην ποιότητα ζωής του ασθενούς με ημικρανία. Ζητήσαμε λοιπόν να δούμε πότε εκδηλώθηκε για πρώτη φορά η ημικρανία. Χωρίστηκαν σε 4 ηλικιακές ομάδες. 3 από αυτές έχουν περίπου τα ίδια ποσοστά. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει και θέλουμε να αναδείξουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι υπάρχει ένα μικρότερο από τις άλλες ομάδες, παρόλα αυτά έχει αμεληταία, ένα σχεδόν 14% των ασθενών που παρουσιάζουν πρώτη φορά ημικρανία στην ηλικία από γέννηση μέχρι 12 ετών. Δηλαδή, παιδιά πριν καν από την εφηβεία τους παρουσιάζουν τις πρώτες κρίσεις ημικρανίας. Άμεσα συνδεδεμένο το γεγονός αυτό με την επόμενη διαφάνεια, η οποία αφορά την κληρονομική προδιάθεση, όπου στην ερώτηση αν υπάρχει συγγενής σας που να πάσχει από ημικρανία, 6 στους 10 ασθενείς απάντησαν ότι ναι υπάρχει και οι μισοί από αυτούς, το πρόσωπο που στο οικογενειακό τους περιβάλλον έχει από ημικρανία είναι η μητέρα. Ζητήσαμε να δούμε, είναι το σημείο αυτό που αναφέρθηκα και εξ αρχής, πόσους από τους ασθενείς έχουν διάγνωση από γιατρό. Είδαμε ότι 3 στους 4, το 75% έχουν διάγνωση από γιατρό ότι πάσχουν από ημικρανία. Αυτό ήταν γύρω στα 1.600 άτομα από τους 2.105 που πήραν μέρος στην έρευνα. 3 στους 4 λοιπόν έχουν διάγνωση, ενώ 1 στους 4 περίπου στα 500 άτομα ήταν αυτοί που δεν είχαν διάγνωση. Από την ομάδα των ασθενών με τη διάγνωση ημικρανίας, 9 στους 10 έχει διάγνωση από νευρολόγο. Και αυτό που καταγράφηκε είναι ότι το 60% από αυτούς έχει να επισκεφτεί τον γιατρό του πάνω από 1 χρόνο. Στην κλίμακα ικανοποίησης από τον γιατρό και από τις λύσεις που προτείνει, πάνω από το 50% είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι με τον γιατρό που τους παρακολουθεί και σήμερα το τελευταίο εξάμηνο έως έτος να είναι νευρολόγος. Δείγμα ότι γίνεται αντιληπτό τουλάχιστον στους ασθενείς ότι πρόκειται για μια νευρολογική νόσο και ότι ο γιατρός στον οποίο πρέπει να απευθυνθούν είναι ο νευρολόγος. Ζητήσαμε επίσης να μάθουμε πόσες μέρες το μήνα βιώνουν συμπτώματα ημικρανίας. Βλέπουμε ότι στην ομάδα ασθενών με διάγνωση ημικρανίας ένα ποσοστό 2 στους 10 ασθενείς έχουν 9 με 14 ημέρες κάθε μήνα, που είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής τους. Και υπάρχει και ένα μικρότερο αλλά εξίσου σημαντικό ποσοστό, που έχουν πάνω από 15 μέρες ανά μήνα, δηλαδή πρόκειται για ασθενείς με χρόνια ημικρανία. Στην επόμενη ερώτηση, πόσες ημέρες την εβδομάδα λαμβάνεται συμπτωματική αγωγή, δηλαδή παυσίπονα, κατά μέσο όρο το τελευταίο τρίμηνο, βλέπουμε ότι στην πρώτη ομάδα των ασθενών με διάγνωση ημικρανίας, ένα σημαντικό ποσοστό λαμβάνει παυσίπονα πάνω από 3 ημέρες ανά εβδομάδα και φτάνει μέχρι και 7 φορές την εβδομάδα. Η δεύτερη ομάδα των ασθενών που δεν έχουν διάγνωση, βλέπουμε ότι είναι μια ομάδα με πιο ήπια χαρακτηριστικά, προφανώς με μικρότερη ένταση πόνου, με μικρότερη συχνότητα και παρατηρείται ότι 7 στους 10 λαμβάνουν συμπτωματική αγωγή 0 με 2 φορές την εβδομάδα.
Επίσης, ζητήσαμε να δούμε πόσα είναι τα χάπια αυτά που παίρνουν κάθε εβδομάδα για την αντιμετώπιση της κρίσης. Βλέπουμε ότι ένα σημαντικό ποσοστό κάνει υπερκατανάλωση, με περισσότερα από 5 χάπια κάθε εβδομάδα. Και το ίδιο βλέπουμε βέβαια και στη δεύτερη ομάδα, ότι και εκεί ένα σημαντικό ποσοστό επίσης λαμβάνει αρκετά παυσίπονα. Πόσες ώρες διαρκεί μια κρίση μικρανίας εάν δεν πάρετε παυσίπονο ή αν δεν σας πιάσει? Το εάν δεν πάρετε παυσίπονο είναι λίγο πιο σπάνιο, γιατί ο ασθενής που έχει μικρανία, επειδή ο πόνος όσο τον αφήνεις εξελίσσεται και γίνεται αφόρητος, ουσιαστικά θα πάρει όσο πιο γρήγορα μπορεί το παυσίπονό του, αλλά είναι πολύ συχνό το φαινόμενο το να μην σας πιάσει η μικρανία. Οπότε βλέπουμε ότι στην περίπτωση αυτή ένα πολύ σημαντικό ποσοστό, 4 στους 10 ασθενείς, υποφέρει από 1 ημέρα έως 3 ημέρες και ένα ποσοστό 8,83% υποφέρει και πάνω από 3 μέρες σε κάθε κρίση μικρανίας. Σε πόση ώρα είστε ελεύθερος από την μικρανία σας από τη στιγμή που θα λάβετε το παυσίπονο και σας πιάσει η αγωγή? Η αμέσως επόμενη περίπτωση. Και εδώ βλέπουμε όμως ότι ένα ποσοστό 4 στους 10 ασθενείς χρειάζονται πάνω από 2 ώρες έτσι ώστε το παυσίπονο να πιάσει και να αρχίσουν να γίνονται και πάλι λειτουργικοί. Πάμε σε πιο λίγο δύσκολες κρίσεις ημικρανίας. Ζητήσαμε να μάθουμε πόσοι από τους ασθενείς έχουν πάει σε επίγοντα νοσοκομείο λόγω μιας σοβαρής κρίσης ημικρανίας. Στο σημείο αυτό να πω ότι σοβαρή κρίση ημικρανίας σημαίνει ότι ο ασθενής έχει πάρει 1-2 πιθανώς παυσίπονα, δεν τον έχουν πιάσει. Ο πόνος έχει γίνει πλέον αφόρητος και αναγκάζεται να μεταβεί στα επίπεδα κάποιου νοσοκομείου. Στην πρώτη λοιπόν ομάδα, που φαίνεται ότι είναι οι πιο βαριές περιπτώσεις, ο 1 στους 2 έχει πάει στα επίπεδα νοσοκομείου λόγω της σοβαρής κρίσης. Στη δεύτερη ομάδα βλέπουμε ότι είναι εντελώς αντίθετα τα αποτελέσματα, οπότε εκεί δεν έχουμε τη μετάβαση στο νοσοκομείο λόγω κάποιας κρίσεως μικρανίας. Και τέλος, εάν έχετε νοσηλευτεί λόγω κρίσεως μικρανίας, ακόμα πιο δύσκολες περιπτώσεις, τα γραφήματα ενώ φαίνονται να είναι παρόμοια στις δύο ομάδες, παρόλα αυτά το ποσοστό στην ομάδα των ασθενών με διάγνωση μικρανίας δεν είναι αμεληταίο, είναι ένα 15% το οποίο έχει νοσηλευτεί λόγω σοβαρής κρίσης μικρανίας. Ερχόμαστε τώρα να δούμε ποια είναι τα συμπτώματα που βιώνουν κατά τη διάρκεια μιας κρίσης μικρανίας οι ασθενείς με μικρανία. Το νούμερο 1, αυτό που δηλώνουν 9 στους 10 ασθενείς, είναι ο δυνατός έως αφόρητος πόνος στο κεφάλι. Ακολουθούν η ζάλη, ναυτία, ο εμετός, ο πόνος στο 1 και στα 2 τα μάτια, ευαισθησία στο φως, ευαισθησία στους ήχους, στις μυρωδιές, αύξηση του πόνου με τη φυσική δραστηριότητα και γι' αυτό ο ασθενής συνήθως θέλει να ξαπλώσει, πόνο στον αυχένα, διαταραχές στη διάθεση, μούδιασμα στο κεφάλι, αδυναμία συγκέντρωσης, πόνο στο στομάχι, ενική αδυναμία και άβρα. Στην ερώτηση να γίνει επιλογή ανάμεσα στους βασικότερους πυροδοτικούς μηχανισμούς, αυτό που καταγράφεται ως βασικότερος μηχανισμός είναι το στρες, η πίεση στην στεναχώρια, το οποίο καταγράφηκε σε ποσοστό περίπου 85% και είναι ένας γνωστός στο ευρύ κοινό παράγοντας, ο οποίος προκαλεί η μικρανία και γενικά κεφαλαγίες. Αυτό που δεν είναι τόσο γνωστό και καταγράφηκε σε μεγάλο ποσοστό είναι ότι 6 στους 10 ασθενείς επηρεάζονται από τον καιρό και τις μεταβολές του, δηλαδή από την έκθεση στη ζέστη, στο κρύο, στην ηλιοφάνεια, στον αέρα, στην υγρασία κλπ. Είναι ένας παράγοντας ο οποίος είναι δύσκολα διαχειρίσιμος, διότι ο ασθενής δεν μπορεί να αποφύγει την έκθεσή του σε αυτό. Στο γράφημα που ακολουθεί, καταγράφεται οι υπόλοιποι πυροδοτικοί μηχανισμοί, ακολουθεί οι ορμονικές διαταραχές, τα μη κανονικά ωράρια ύπνου, έντονες μυρωδιές και αρώματα, έντονα φώτα και ήχοι, η πολύ ωραία εργασία, κάποια συγκεκριμένα φαγητά, η πολύ ωραία χρήση του υπολογιστή ή της τηλεόρασης, έντονη άσκηση, πολύ ωραία ομιλία στο κινητό ή στο σταθερό, τα αεροπορικά ταξίδια, η μη τακτική ενυδάτωση του οργανισμού κλπ. Τέλος, κάναμε μία προσπάθεια να δούμε την ικανοποίηση των ασθενών από τα παυσίπονα, παίρνοντας τις κυρίως κατηγορίες παυσιπώνων που κυκλοφορούν και παίρνουν οι ασθενείς με μικρανία. Βλέπουμε εδώ στο γράφημα τα απλά αναλγητικά και τις δύο ομάδες
με παρόμοια αποτελέσματα, μέτρια αποτελεσματικότητα στην αντιμετώπιση της κρίσης της ημικρανίας με τα απλά αναλγητικά. Ακολουθεί η καρτέλα με τις τριπτάνες, όπου τα αποτελέσματα είναι σαφώς πιο θετικά, με περισσότερη ικανοποίηση των ασθενών. Άλλωστε, οι τριπτάνες είναι φάρμακα τα οποία είναι αποκλειστικά για ημικρανία. Βλέπουμε την καρτέλα με το συνδυασμό αναλγητικού με καφεΐνη, όπου και πάλι είναι μέτρια τα αποτελέσματα και στις δύο ομάδες. Και τέλος, στην εργοταμίνη, όπου και εδώ μέτρια τα αποτελέσματα, αλλά αυτό που βλέπουμε είναι ότι και ελάχιστοι είναι οι ασθενείς οι οποίοι απάντησαν να λαμβάνουν αυτό το είδος του φαρμάκου. Κλείνοντας, αυτό που βλέπουμε στην τελευταία καρτέλα, ότι κατά τη διάρκεια της κρίσης ποια συμπτωματική θεραπεία λαμβάνουν δύο ομάδες, βλέπουμε ότι η ομάδα των ασθενών με διάγνωση ημικρανίας σε ποσοστό 63,65% λαμβάνει τριπτάνες για την αντιμετώπιση της κρίσης, ενώ η ομάδα των ασθενών χωρίς διάγνωση ημικρανίας, ουσιαστικά το αντίστοιχο ποσοστό, γύρω στο 60%, λαμβάνει συνδυασμό αναλγητικού με καφεΐνη. Ολοκληρώνεται εδώ το πρώτο μέρος της παρουσίασης της έρευνας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ο λόγος στον κύριο Μπίλη. Θα περάσουμε τώρα στο δεύτερο μέρος που έχει να κάνει με τις προφυλακτικές θεραπείες και το πόσο αυτές είναι ικανοποιητικές, πόσο ικανοποιημένοι είναι οι ασθενείς λαμβάνοντας τις προφυλακτικές θεραπείες για την πάθησή τους. Πριν πάμε εκεί, να ξεκινήσουμε με το τι γίνεται στην περίπτωση των ασθενών που δεν λαμβάνουν φάρμακα για να εξουδετερώσουν την κρίση μικρανίας τους. Ποια είναι η εναλλακτική συμπτωματική θεραπεία στην οποία καταφεύγουν. Παρατηρούμε ότι ο ύπνος και η απομόνωση σε σκοτεινό δωμάτιο είναι η λύση για τους περισσότερους. Πάνω από 8 στους 10 αναζητούν ένα σκοτεινό μέρος, ένα ήσυχο μέρος, μακριά από φώτα, μακριά από ήχους, για να μπορούν να ηρεμήσουν. Το μασάζ βοηθάει κάποιους, ενώ κρύα ζεστά επιθέματα προφανώς στο χώρο του πόνου είναι και αυτό μια λύση. Πάμε τώρα στις προφυλακτικές θεραπείες. Το κοινό το οποίο απάντησε στην έρευνα είναι ένα κοινό το οποίο έχει λάβει κατά ένα ποσοστό 57% προφυλακτική θεραπεία. Είναι ένα κοινό δηλαδή το οποίο κατά κύριο λόγο έχει απευθυνθεί σε γιατρό, έχει προσπαθήσει να βρει μια λύση για την πάθησή του και παρατηρούμε ότι αυτό το οποίο είναι και η τάση στους γιατρούς, η πρώτη επιλογή είναι τα αντιεπιληπτικά φάρμακα. Ακολουθούν τα αντικαταθλιπτικά και φάρμακα για τον ήλικο. Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι είναι φάρμακα τα οποία αρχικά είχαν σχεδιαστεί για άλλες παθήσεις και βρέθηκε στην πορεία ότι βοηθούν και στην ημικρανία. Δεν είναι καθαρά ημικρανικά φάρμακα. Πάμε να δούμε τι αποτελεσματικότητα έχουν αυτά στους ασθενείς που τα λαμβάνουν. Παρατηρούμε ότι όσο αφορά τα αντικαταθλιπτικά, ένα ποσοστό το οποίο ξεπερνάει το 60% είναι καθόλου ή ελάχιστα ικανοποιημένοι. Και από αυτούς που διάκοψαν τη θεραπεία, ένα ποσοστό που αγγίζει το 70% το διάκοψαν λόγω έλλειψης της αποτελεσματικότητας. Πάμε στα αντιεπιληπτικά, παρατηρούμε αντίστοιχα ποσοστά και εδώ πέρα, ένα ποσοστό το οποίο αγγίζει το 60%, καθόλου ή ελάχιστα ευχαριστημένοι, ενώ σημαντικές εδώ είναι και οι παρενέργειες που αισθάνονται οι ασθενείς, με ένα ποσοστό που αγγίζει το 66%, που διάκοψαν τη θεραπεία με τα αντιεπιληπτικά λόγω των παρενεργειών που προκαλούν. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ανάγκη στους ημικρανικούς ασθενείς για νέα εξειδικευμένα φάρμακα για την ημικρανία. Παρόλο που οι ημικρανικοί ασθενείς οι οποίοι συμμετείχαν στην έρευνα και έχουν λάβει μονοκλονικά αντισώματα είναι λίγοι και υπάρχουν αρκετοί λόγοι γι' αυτό, είναι νέα θεραπεία, ιδιαίτερα πολύ ακριβή, δεν περιλαμβάνεται στη θετική λίστα του, η οποία επομένως δεν αποζημιώνεται. Παρ' όλα αυτά, θεωρούμε πολύ σημαντικά τα αποτελέσματα τα οποία προέκυψαν. Καταρχήν, η ενημέρωση έγινε από τους θεράποντες ιατρούς, ενώ ένα 30% έμαθαν για τα μονοκλονικά αντισώματα μέσα από το σύλλογο και ένα 20% από το διαδίκτυο. Θέλω να σταθούμε σε αυτήν εδώ την διαφάνεια, η οποία έρχεται σε αντιδιαστολή με τις διαφάνειες που βλέπαμε προηγουμένως, με τα αποτελέσματα που βλέπαμε για τα αντιεπιληπτικά και τα αντικαταθλιπτικά φάρμακα. Παρατηρούμε εδώ ότι έχουμε ένα ποσοστό το οποίο ξεπερνάει το 50% που
στο οποίο οι ασθενείς είναι αρκετά πολύ και πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την θεραπεία με τα μονοκλονικά αντισώματα. Τα αποτελέσματα αυτά έρχονται να επιβεβαιώσουν και τα αποτελέσματα των διεθνών ερευνών που δείχνουν ότι οι ασθενείς που λαμβάνουν τα μονοκλονικά αντισώματα είναι αρκετά ευχαριστημένοι. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον έχει και το διπλανό διάγραμμα, το οποίο ζητήσαμε για ποιο λόγο διακόπη η λήψη μονοκλονικών αντισωμάτων. Ένα 50% απάντησε λόγω του υψηλού κόστους. Το κόστος δηλαδή αυτή τη στιγμή είναι ο βασικός παράγοντας που εμποδίζει τους ημικρανικούς ασθενείς να έχουν πρόσβαση σε αυτές τις νέες επαναστατικές θεραπείες. Βεβαίως, οι ασθενείς πολλές φορές καταφεύγουν και σε εναλλακτικές μορφές προφυλακτικής θεραπείας, για παράδειγμα την ομοιοπαθητική ή το βελονισμό. Παρατηρούμε ότι ένα ποσοστό πάνω από 40% ανθρώπων οι οποίοι έχουν διαγνωστεί επίσημα από ημικρανία έχουν καταφύγει σε αυτές τις θεραπείες. Με κυριότερα είδη την ομοιοπαθητική, το βελονισμό και τα συμπληρώματα διατροφής. Να δούμε όμως πόσο αυτές οι εναλλακτικές προφυλακτικές θεραπείες βοηθούν τους ασθενείς. Παρατηρούμε ότι όσο αφορά την ομοιοπαθητική έχουμε ένα ποσοστό συντριπτικό, πάνω από 70%, το οποίο δεν βοηθάει ή βοηθάει ελάχιστα τους ασθενείς στο να βελτιώσουν την ημικρανία τους. Μικρότερα ποσοστά μη αποδοχής της θεραπείας είναι στην ομάδα ασθενών χωρίς διάγνωση ημικρανίας. Παρ' όλα αυτά και εδώ τα ποσοστά μη ικανοποίηση είναι αρκετά υψηλά. Αντίστοιχη εικόνα και για το βελονισμό. Ένα ποσοστό το οποίο αγγίζει το 70% είναι καθόλου ή ελάχιστα ευχαριστημένοι από αυτού του είδους την θεραπεία. Όσο αφορά τα συμπληρώματα διατροφής, αυτό το οποίο παίρνουν περισσότεροι είναι μαγνήσιο και συμπλέγματα βιταμινών, αλλά και εδώ παρατηρούμε ότι δεν είναι ιδιαίτερα ικανοποιημένοι οι ασθενείς από το πώς αντιμετωπίζουν την ημικρανία τους με τα διάφορα συμπληρώματα διατροφής, παρά το ότι υπάρχει ένα ποσοστό γύρω στο 20% που θεωρεί ότι αρκετά τον έχουν βοηθήσει. Μίλησαμε προηγουμένως για τις σοβαρές επιπτώσεις κοινωνικές, οικογενειακές, οικονομικές επιπτώσεις που έχει η ημικρανία στους ασθενείς. Στην ερώτηση ποια ή ποιο από τα παρακάτω θεωρείτε ότι επηρεάζει εξαιρετικά αρνητικά από τις ημικρανίες σας, παρατηρούμε ότι ένα 72% πάνω από 7 στους 10 ασθενείς, οι ψυχολογικές επιπτώσεις και οι συναισθηματικές επιπτώσεις, το άγχος που δημιουργεί ο φόβος για την επόμενη ημικρανία είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πολλές φορές στην ημικρανία, η ημικρανία συνυπάρχει με την κατάθλιψη, ενώ επίσης σε πολύ ψηλό ποσοστό των ασθενών μιλάει για επιπτώσεις στον οικογενειακό τομέα, πώς επηρεάζει η ημικρανία τη σχέση με τον σύντροφό του, τους γονείς, τα παιδιά του, ενώ επίσης πολύ ψηλό είναι και το ποσοστό των ανθρώπων που νιώθει τις επιπτώσεις της ημικρανίας στον επαγγελματικό τομέα, στην ικανότητα που έχει για εργασία και επαγγελματική ανέλυξη και επιτυχία. Η ημικρανία είναι τροχοπέδι στην ικανότητα για εργασία και την επαγγελματική επιτυχία, γιατί προσθέτει πολλές ώρες ανικανότητας στον ασθενή. Εξαιρετικά ενδιαφέρον είναι και το επόμενο στατιστικό, το οποίο πάνω από 1 στους 3 ασθενείς θα χάσει μέρες από την δουλειά του, 1 με 2 μέρες το μήνα, λόγω της ημικρανίας, ενώ και ένα ποσοστό περίπου 6% θα χάσει πάνω από 5 μέρες εργασίας. Βεβαίως, ακόμα και αν κάποιος πονάει, θα πάει στην εργασία του, βεβαίως με μειωμένη την απόδοσή του, πολύ ψηλά τα ποσοστά των ανθρώπων όπου εργάζονται με μειωμένη την απόδοση στην εργασία τους, περίπου 4 στους 10, 1 με 2 μέρες, ενώ 1 στους 3, περίπου 3 με 5 μέρες την εβδομάδα, η απόδοσή τους στην εργασία είναι μειωμένη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε κόστος στον ίδιο, άρα και στην απόδοση της εργασίας του. Στην επόμενη ερώτηση, για κάποιους που έχει παραπάνω από 15 μέρες ημικρανίας, που αντιμετωπίζει χρόνια ημικρανία δηλαδή, τι έχει συμβεί και ποιο είναι το αντίκτυπο? Ένα περίπου 14% μείωσε τις ώρες της εργασίας του,
αρκετά εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι ένα 70% δεν άλλαξε την αντικείμενο της εργασίας, δεν πήρε μακροχρόνια άδεια και δεν έχασε την εργασία του, πράγμα που σημαίνει ότι σε συνδυασμό με την προηγούμενη διαφάνεια βλέπουμε ότι ο μικρονικός πονάει, αλλά κάνει ό,τι μπορεί για να μην έχει αυτό αντίκτυπο στην εργασία του, διότι γνωρίζουμε πολύ καλά ότι και η ανταπόκριση που υπάρχει από τους συναδέλφους λόγω της έλλειψης ενημέρωσης δεν είναι η καλύτερη στο χώρο εργασίας. Αντίστοιχα είναι και τα ποσοστά με των ανθρώπων που έχουν επεισοδιακή μικρανία, έχουν λιγότερα από 15 μέρες η μικρανία το μήνα, παρά το γεγονός ότι και ένα 11% και εδώ πέρα μειώνει τις ώρες της εργασίας. Η μικρανία δεν έχει μόνο αντίκτυπο στον επαγγελματικό τομέα, έχει και στην οικογένεια ένα ποσοστό 37%. Χάνει 1 με 2 μέρες, ενώ ένα ποσοστό 1 περίπου στους 4 χάνει 3 με 6 μέρες από τις οικογενειακές δραστηριότητες λόγω του πόνου, λόγω της ημικρανίας του. Αντίστοιχα ποσοστά και για τις κοινωνικές υποχρεώσεις. Περίπου ένα 60% θα χάσει από 1 έως 6 μέρες το μήνα κοινωνικών εκδηλώσεων, επαφών με τους φίλους, βόλτες, λόγω της ημικρανίας. Πάμε στο οικονομικό κομμάτι. Πόσα χρήματα εκτιμά ο ασθενής ότι δαπανά κάθε χρόνο για την αντιμετώπιση της ημικρανίας? Περίπου 250 ευρώ περίπου 1 στους 5, ενώ 1 στους 10 θα δαπανίσει από 250 έως 500 ευρώ, ενώ υπάρχει ένα ποσοστό 7% το οποίο δαπανάει περισσότερο από 500 ευρώ για τα φάρμακα και την θεραπεία του. Είναι το οικονομικό κόστος για σας αιτία να μην έχετε πρόσβαση στις ιατρικές υπηρεσίες για τα φάρμακα? Εδώ υπάρχει μια διαφάνεια η οποία λέει όχι κατά 57%. Θεωρούμε ότι αν οι άνθρωποι ήταν περισσότερο ενημερωμένοι για τα μονοκλονικά αντισώματα, αυτή η εικόνα θα ήταν διαφορετική. Σίγουρα αυτή τη στιγμή στις υπάρχουσες φαρμακευτικές επιλογές, εκτός των μονοκλονικών αντισωμάτων, το κόστος δεν είναι μεγάλο. Αλλά αν βάλουμε στην εξίσωση και τα μονοκλονικά αντισώματα, τα πράγματα γίνονται τελείως διαφορετικά. Είπαμε ότι τα μονοκλονικά αντισώματα είναι μια πολύ ακριβή θεραπεία, είναι δυσβάσταχτο το κόστος για τον μέσο ημικρανικό. Είπαμε ότι τις πολύ μεγάλες συνέπειες που έχει η ημικρανία στον ψυχισμό των ασθενών. Υπάρχει ένα ποσοστό πάνω από 60% που αισθάνεται ότι χάνει μέρος της ζωής του πονώντας. Οι ώρες της ημικρανίας είναι πολλές στη ζωή ενός ημικρανικού, όπου τον αναγκάζουν να μένει καθυλωμένος σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, μένει καθυλωμένος στο κρεβάτι, μακριά από τον κόσμο, μακριά από ήχους, μακριά από φώτα και αισθάνεται ότι χάνει τη ζωή του, φεύγει τη ζωή του πονώντας και υποφέροντας. Πολλοί ασθενείς αισθάνονται ότι οι άλλοι δεν τους καταλαβαίνουν. Πολλές φορές οι ημικρανικοί ακούνε την έκφραση ότι πώς κάνεις έτσι, πάρε ένα παυσίπονο, πώς κάνεις έτσι για ένα πονοκέφαλο. Ένα ποσοστό το οποίο ξεπερνάει το 70%, 7 στους 10 αισθάνονται ότι ακόμα και η οικοί τους, ακόμα και η ίδια τους οικογένεια δεν τους καταλαβαίνει. Ενώ ένα επίσης μεγάλο ποσοστό, πάνω από τους μισούς, αισθάνεται άγχος για την επόμενη κρίση. Άγχος που φορτώνει πάρα πολύ τον ψυχισμό. Αν ήθελε κανείς με 4 λέξεις να περιγράψει πώς αισθάνεται για την ζωή του με την ημικρανία, θα έλεγε ότι αισθάνεται απογοητευμένος, αβοήθητος, αγχωμένος και θλιμμένος. Είναι συναισθήματα τα οποία αισθάνονται συνεχώς οι ασθενείς που έχουν ημικρανίες. Θέλαμε στην έρευνά μας να αποτυπώσουμε ποια είναι και οι επιπτώσεις που είχε η πανδημία στην ημικρανία. Η ερώτηση ήταν αν θεωρούμε ότι η πανδημία COVID και τα περιοριστικά μέτρα είχαν κάποια επίδραση στην ημικρανία. Παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα 56% πάνω από τους μισούς που είδαν πως δεν υπάρχει καμία επίδραση στην ημικρανία. Παρ' όλα αυτά υπήρχαν και ένα ποσοστό γύρω στο 25% που θεωρούν ότι επιδεινώθηκε η ημικρανία τους και ένα μικρό ποσοστό που είδαν βελτίωση. Από αυτούς που απάντησαν ότι η επίδραση της πανδημίας ήταν αρνητική επάνω στην ημικρανία τους, εκτιμούν πως η ανησυχία και το άγχος για τη γενικότερη κατάσταση επιδείνωσε την ημικρανία τους. Είδαμε προηγουμένως ότι το άγχος είναι ένας παράγοντας που επηρεάζει πάρα πολύ το θέμα της ημικρανίας. Γενικότερα οι απαντήσεις που δόθηκαν έχουν να κάνουν κυρίως με την ανησυχία και άγχος για το πώς η πανδημία επηρεάζει την ζωή.
ενώ κάποιοι απάντησαν ότι η πάυση της εργασίας και το στρες, το επιπλέον στρες που αυτή επιφέρει ήταν και ένας παράγοντας επιπλέον που επιδείνωσε την ημικρανία τους. Όσον αφορά το τι άλλαξε ή αν άλλαξε κάτι στις θεραπείες, αν άλλαξε κάτι στην πρόσβαση που είχαν οι ασθενείς, από αυτούς που ήταν υπό κάποια προφυλακτική θεραπεία, το μεγαλύτερο ποσοστό δεν άλλαξε κάτι ως προς την πρόσβαση που είχε στην θεραπεία, ούτε και στο ίδιο το θεραπευτικό το σχήμα. Επομένως, η πανδημία σε αυτό το τομέα φαίνεται πως δεν επηρέασε ιδιαίτερα. Κάπου εδώ ολοκληρώνονται τα πρώτα αποτελέσματα από την έρευνα την οποία έκανε ο Σύλλογος. Υπάρχουν ακόμα περισσότερα στοιχεία τα οποία υπάρχουν και είναι υπό επεξεργασία. Πολύ σύντομα θα γίνει και μια ολοκληρωμένη ανακοίνωση για τα αποτελέσματα της έρευνας. Αυτή είναι μια πρώτη εικόνα την οποία θέλαμε να παρουσιάσουμε στον κόσμο, στους ασθενείς, στην κοινωνία, για το πόσο σοβαρή είναι η ημικρανία και πόσο επηρεάζει τη ζωή των ασθενών. Σε αυτό το σημείο θέλω να παρακαλέσω τον επιστημονικό σύμβουλο του συλλόγου μας, τον κύριο Μιχάλη Βικελή, εξειδικευμένο νευρολόγο στις κεφαλαγίες, να μας σχολιάσει τα αποτελέσματα της έρευνας του συλλόγου. Παρακαλώ, κύριε Βικελή. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Μπίλια. Καλή σας ημέρα, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς θέλω να πω ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική έρευνα, καθώς για πρώτη φορά αποτυπώνονται στοιχεία από έναν τόσο μεγάλο αριθμό ημικρανικών. Θυμίζω ότι απάντησαν στο ερωτηματολόγιο περισσότερα από 2.000 ημικρανικοί και να τονίσουμε ότι προφανώς πρόκειται για ανθρώπους που ενδιαφέρονται περισσότερο για το πρόβλημά τους, τους απασχολεί περισσότερο το πρόβλημά τους. Φαντάζομαι ότι είναι λίγοι αυτοί που έχουν μια πολύ περιστασιακή ημικρανία, που συμβαίνει και αυτό μια φορά το τρίμηνο, μια φορά το εξάμηνο και μπήκαν στη διαδικασία. Νομίζω ότι το ερωτηματολόγιο αποτυπώνει και οι απαντήσεις αποτυπώνουν την πραγματικότητα της μεγάλης ομάδας των ημικρανικών που το πρόβλημά τους ταλαιπωρεί αρκετά και αναζητούν λύσεις. Είναι πολύ σημαντικό ότι αποτυπώθηκε με σαφήνεια η συχνότητα της ημικρανίας, η επίπτωση που προκαλεί αυτή στην καθημερινότητα, και από το πρώτο κομμάτι της έρευνας θα ήθελα να σχολιάσω ότι φαίνεται ότι οι θεραπείες που έχουμε στη διάθεσή μας, ας τις πούμε έτσι οι κλασικές φαρμακευτικές θεραπείες, δεν έχουν δοκιμαστεί σε μεγάλο αριθμό ασθενών. Δεν εννοώ ότι δεν υπάρχει πείρα σε αυτές, εννοώ ότι από τους ανθρώπους που απάντησαν στο ερωτηματολόγιο είναι πολλοί που δεν έχουν μπει σε τέτοιες θεραπείες, αλλά και από όσους αυτές έχουν δοκιμαστεί, φαίνεται ότι αποτυπώνεται, όπως και το 2018 στην αντίστοιχη έρευνα που κάνατε, ότι ένα μεγάλο ποσοστό δεν είναι ευχαριστημένοι. Άρα ένα κύριο στοιχείο της έρευνας είναι το θεραπευτικό κενό που είχαμε και ενδεχομένως μπορεί να πει ότι έχουμε μέχρι τώρα, στο να έχουμε θεραπείες που ωφελούν τους ασθενούς μας και τους αφήνουν ουσιαστικά ικανοποιημένους, κρατώντας μια καλή ισορροπία ανάμεσα στο να μειώσουν τη συχνότητα, την ένταση της ημικρανίας και στο να μην υπάρχουν παρενέργειες, ή εκεί που είναι το μειονέκτημα των κλασικών θεραπείων, δεν είναι πάντα οι παρενέργειες όσο το ενδεχόμενο των παρενεργειών και η ανησυχία που προκαλεί αυτό το ενδεχόμενο σε πολλούς ανθρώπους. Από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι της αποτύπωσης των επιπτώσεων της ημικρανίας στη ζωή των ανθρώπων που την έχουν. Όσοι δεν γνωρίζουν την ημικρανία, ακόμα και αν έχουν κοντινό τους άνθρωπο που πάσχει από αυτήν, υποτιμούν πάρα πολύ συχνά το πρόβλημα. Και πολλές φορές ακούμε και επανειλημμένα μαθαίνουμε από ημικρανικούς ότι δεν υπάρχει κατανόηση του προβλήματος από τον επαγγελματικό, τον κοινωνικό, τον προσωπικό τους περίγυρο, και αυτό αποτυπώνεται σε απαντήσεις των ημικρανικών. Βλέπουμε ξεκάθαρα ότι η ημικρανία έχει σημαντική επίπτωση σε κάθε πτυχή της ζωής, στην επαγγελματική, την κοινωνική, την προσωπική ζωή, και βλέπουμε ότι αυτό είναι κάτι που οι ίδιοι οι ημικρανικοί δηλώνουν ότι δεν αναγνωρίζεται από τους γύρω τους, δεν γίνεται κατανοητό, και εν τέλει φτάνουμε σε μια κατάσταση που θα αναφερθούν και άλλα μέλη του Συλλόγου παρακάτω, η κυρία Μπάρμπα, με αυτό το στίγμα της ημικρανίας. Δηλαδή ότι έχουμε ανθρώπους που πραγματικά υποφέρουν χωρίς να έχουν βρει ακόμα τις κατάλληλες λύσεις, και απ' την άλλη έχουμε την έλλειψη κατανόησης από το περιβάλλον, που θεωρούν ότι κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους είναι υπερβολικοί ή ότι δεν μπορεί να τους συμβαίνει αυτό που στην πραγματικότητα οι ίδιοι νιώθουν και τους ταλαιπωρεί. Τέλος, είναι πάρα πολύ σημαντικό το στοιχείο όσον αφορά τα νέα φάρμακα. Τονίσατε πάρα πολύ σωστά ότι πρόκειται για μια θεραπεία, μια γενιά από νέες θεραπείες με εντελώς καινούρια χαρακτηριστικά. Πρόκειται για θεραπείες απόλυτα εξειδικευμένες, που δείχνουν στις μελέτες ότι έχουν καλή αποτελεσματικότητα και καλή ασφάλεια.
και φαίνεται ότι στο μικρό αριθμό ασθενών που μπόρεσαν ουσιαστικά να τα δοκιμάσουν λόγω και της δυσκολίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή, καθώς τα φάρμακα αυτά δεν αποζημιώνονται από τα δημόσια ασφαλιστικά ταμεία, οι άνθρωποι είναι πολύ ευχαριστημένοι. Άρα, αν θέλω να συνοψίσω με 3 κουβέντες, θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή έρευνα που σε μεγάλο αριθμό ημικρανικών ανθρώπων αποτυπώνει την πραγματικότητα του προβλήματος, την πραγματικότητα της ημικρανίας όπως την βιώνουν. Θεωρώ ότι τα στοιχεία αυτά, όταν διανεμηθούν, θα μπορούν να κάνουν πολλούς ανθρώπους που δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει ημικρανία, ακόμα και αν έχουν δίπλα τους στη δουλειά, στο διπλανό γραφείο ή στην οικογένεια έναν ημικρανικό άνθρωπο, να κατανοήσουν καλύτερα το πρόβλημα. Και από την άλλη πλευρά, βλέπουμε τα στοιχεία που έχουν να κάνουν με τις διαθέσιμες θεραπείες, οι οποίες δεν χρησιμοποιούνται πάρα πολύ και δεν αφήνουν και ικανοποιημένη την πλειονότητα των ασθενών που τα χρησιμοποιούν, και τις μελλοντικές θεραπείες που έρχονται, που θεωρώ ότι κάποια στιγμή, όταν πια αποζημιώνονται από τα δημόσια ασφαλιστικά ταμεία, θα λύσουν τα χέρια σε πολλούς γιατρούς και θα λύσουν το πρόβλημα σε πολλούς ασθενείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σχόλιο τον κύριο Βικελή. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη, επιστημονικό σύμβουλο του Συλλόγου, νευρολόγο από την Θεσσαλονίκη, να σχολιάσει και εκείνος τα αποτελέσματα της έρευνας. Γεια σας πάλι και από τη Θεσσαλονίκη. Καταρχάς, αφού συγχαρώ το Σύλλογο για τη σπουδαία δουλειά που έκανε, τη σπουδαία αυτή εργασία, αυτή τη μελέτη στη διαδικτυακή, που όντως είναι μια από τις μεγαλύτερες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή με ημικρανικούς ασθενείς. Να τονίσω 2 κυρίως σημεία που μου έκαναν εμένα εντύπωση και που θεωρώ ότι είναι και πολύ σημαντικά για τους ασθενείς. Το ένα σημείο είναι ότι υπάρχει ημικρανία στα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Περίπου 14% αυτών που απάντησαν στο ερωτηματολόγιο του Συλλόγου ανέφεραν ότι η ημικρανία τους ξεκίνησε στην παιδική ηλικία, πριν τα 12 έτη. Αυτό το βλέπουμε και οι γιατροί στην κλινική πράξη. Ένα μεγάλο κομμάτι, είναι μεγάλο το 15%, ένα μεγάλο κομμάτι των ημικρανικών θα πονάει από την παιδική ηλικία. Να τονίσουμε ότι στην παιδική ηλικία μπορεί να μην έχει τα κλασικά χαρακτηριστικά της ημικρανίας, δηλαδή μπορεί να έχει τα λεγόμενα ημικρανικά αντίστοιχα αυτό το παιδάκι, περίεργα κοιλιακά άλγη, περίεργη ζαλάδα, ή να είναι και πονοκέφαλος, ενοχλήσεις που εμφανίζονται συνήθως στην ηλικία 6, 7, 8 χρονών, ταλαιπωρούν το παιδάκι, τους γονείς και τον παιδίατρο, υποχωρούν και μετά στην εφηβεία μπορεί να εμφανιστεί μια κλασική ημικρανία. Δεν είναι καθόλου σπάνιο αυτό. Υπολογίζουν μεγάλες επιδημιολογικές μελέτες που έχουν γίνει ότι περίπου 5% των παιδιών, κάτω των 12 ετών δηλαδή, έχουν ημικρανία. Ο πονοκέφαλος είναι γενικά συχνός, αλλά 5% των παιδιών έχουν κλασική διάγνωση ημικρανίας, που στην πράξη σημαίνει ότι σε κάθε σχολική τάξη υπάρχει ένα παιδί που έχει ημικρανία. Πολύ σημαντικό αυτό για τους γονείς, ειδικά αν οι γονείς έχουν ίδιοι ημικρανία, να σκεφτούν ότι και το παιδί δυστυχώς έχει μεγάλη πιθανότητα, έχει μια πιθανότητα να νοσήσει και αυτό από την ημικρανία, οπότε καλά θα ήταν να επικεντρωθούν σε αυτό το ζήτημα. Ένα ήταν αυτό το ζήτημα με τα παιδιά, και ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα που δείχνει και πάλι και αυτή η μελέτη είναι ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των ασθενών, δηλαδή 1 στους 3 ουσιαστικά που απάντησαν σε αυτή τη μελέτη, αλλά αυτό ισχύει και γενικά, των ημικρανικών αρκούνται σε εισαγωγικά να αντιμετωπίζουν τον πόνο τους, την ημικρανία τους, με υπερκατανάλωση, με κατάχρηση το λέμε οι γιατροί, με κατάχρηση παυσιπώνων, τριπτανών, οτιδήποτε ουσιαστικά βρούνε μπροστά τους, τους συστήσει κάποιος γείτονας, κάποιος φίλος, κάποιος που έχει το ίδιο πρόβλημα, αρκούνται σε αυτό το πράγμα, θεωρώντας μάλλον ότι δεν έχει αξία η κατάσταση να την ψάξουν περαιτέρω, δεν έχει αξία να πάνε σε κάποιον πιο εξειδικευμένο γιατρό, γιατί στο κάτω-κάτω δεν μπορούν να σωθούν. Αυτό είναι λάθος. Πρέπει να τονιστεί αυτό, ότι η υπερκατανάλωση καταρχάς των παυσιπώνων είναι μια λάθος θεραπεία που οδηγεί μακροπρόθεσμα στην επιδείνωση της ίδιας της ημικρανίας. Δηλαδή, ενώ προσωρινά έχουν μια ανακούφιση, σε βάθος χρόνου θα επιδεινωθούν, και είναι πολύ σημαντικό να το γνωρίζουν αυτό, και βέβαια όχι μόνο της ημικρανίας, αλλά και της υπατικής π.χ. λειτουργίας, του σηκωτιού. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτοί οι ασθενείς να ζητήσουν κάποιο πιο εξειδικευμένο κέντρο, κάποιο πιο εξειδικευμένο γιατρό, για να αντιμετωπίσουν την κατάστασή τους. Όπως σας ανέφερε και ο συνάδελφος, ο κύριος Βικελής, θεραπείες υπάρχουν. Και αυτή τη στιγμή έχουμε θεραπείες. Μπορεί να μην είμαστε πλήρως ικανοποιημένοι, αλλά σαφώς υπάρχουν θεραπείες οι οποίες έχουν αποτέλεσμα
Και μάλιστα δεν είναι μόνο μία. Έχουμε και για τη χρόνια μικρανία και για την επεισοδιακή μικρανία. Για τη χρόνια μικρανία υπάρχει και αλλαντική τοξίνη, η έγχυση. Δηλαδή, έχουμε επιλογές. Υπάρχουν πλέον συσκευές που αντιμετωπίζουν την ημικρανία ή που ανακουφίζουν ή που βοηθάνε. Αλλά όπως και να είναι, και εν αναμονή των καινούριων μονοκλονικών φαρμάκων, που καλό θα ήταν η πολιτεία να τα διαθέσει στους ασθενείς, υπό κάποια κριτήρια βέβαια, και αυτή τη στιγμή πάντως έχει πολύ μεγάλη αξία οι ασθενείς να πάνε σε κάποιο εξειδικευμένο κέντρο και να μην κάνουν αυτή την υπερκατανάλωση, την αλόγιστη ουσιαστικά υπερκατανάλωση παυσιπώνων και τριπτανών. Αυτά ήταν τα δικά μου σχόλια στη μελέτη του Συλλόγου. Τα δύο σημεία δηλαδή που εμένα μου φάνηκαν πάρα πολύ σημαντικά, και επιστρέφουμε στο στούντιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη, εξειδικευμένο νευρολόγο από τη Θεσσαλονίκη και επιστημονικό σύμβουλο του Συλλόγου μας. Και τελειώνουμε τη σημερινή μας παρουσίαση με την ταμεία του Συλλόγου μας, την κυρία Μπάρμπα, η οποία θα μας μιλήσει για την εμπειρία του ασθενούς με το τέρας της ημικρανίας. Γεια σας, είμαι η Λία Μπάρμπα, το ακούσατε, η ταμείας του Συλλόγου. Είμαι ημικρανική από 5 χρονών, ζω δηλαδή με τον τύρανο ήδη 52 χρόνια. Άσχημο για ένα παιδί 5 χρονών που δεν ξέρει πώς να διαχειρίζεται τον πόνο και που του έρχεται πολύ ξαφνικό να ξυπνήσει μία μέρα και να πονάει. Αλλά δεν είμαι εδώ για να σας πω την ιστορία μου. Άλλωστε είναι κοινή, όλοι έχετε μία παρόμοια εμπειρία και είναι αρκετή η δική σας. Θα προτιμούσα βέβαια να σας έχω μπροστά μου και σε κάθε απορία ή σε κάθε προβληματισμό να βλέπω ένα σηκωμένο χέρι που θα μπορούσα ίσως να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις. Αυτό που ουσιαστικά με προβληματίζει και με ταλαιπωρεί τις σκέψεις μου είναι το κοινωνικό στίγμα μου ως ασθενής. Και το δικό μου και το δικό σας. Το κοινωνικό στίγμα μιας ασθένειας που μας καθιστά ανάπηρους κατά τη διάρκεια των κρίσεών μας. Δυστυχώς όμως η αναπηρία μας αυτή είναι μη εμφανής. Συνεπώς δεν μπορεί να γίνει και κατανοητή ακόμη και για την οικογένειά μας. Ακόμη και η ίδια μας οικογένεια μας αντιμετωπίζει κάποιες φορές με ειρωνικές φράσεις του στυλ «Θα μπορέσεις να έρθεις ή θα έχεις πάλι πονοκέφαλο?» Προσέξτε, πονοκέφαλο, όχι μικρανία. Αυτό βλέπουν. Λες και θα μπορούσαμε δηλαδή εμείς να προγραμματίσουμε πότε θα είναι η κρίση μας, ώστε να μην έχουμε κάποια υποχρέωση και να είμαστε εκεί παρόντες. Εδώ θα θυμάμαι λίγο μία φίλη μου, η οποία είναι επίσης μικρανική και η οποία παντρευόταν, και όταν τη ρώτησα για τη χαρά της και την ευτυχία της, η απάντησή της ήταν «Αν είμαι σε κρίση θα μπορέσω να πάω στο γάμο μου». Ήταν από τις ιστορίες που με έχουν λυπήσει πραγματικά. Το κοινωνικό στίγμα όμως ξεκινάει από εμάς. Από εμάς που κρύβουμε τις κρίσεις μας, το μέγεθος των κρίσεων και τις συνέπειες φυσικά. Η ηρωνία όμως και η μη κατανόηση από τον περίγυρό μας ίσως είναι που μας οδηγεί σε αυτό, στο να το κρύβουμε. Το κρύβουμε στην εργασία μας για να μην μας απορρίψουν ίσως σε μία πρόσληψη. Το κρύβουμε και στις σχέσεις μας από το άλλο φύλο. Ναι, μπορούμε να το κρύψουμε. Ως πότε όμως? Μέχρι την κρίση. Και όταν μας πιάσει η κρίση είναι πια πολύ αργά να δώσουμε εξηγήσεις και να ζητήσουμε βοήθεια. Άρα το σημαντικό μας είναι να μάθουμε να συμβιώνουμε με την ασθένεια και να την εντάξουμε και στις σχέσεις μας. Αν, ας πούμε, είχαμε μία εμφανή αναπηρία, θα είχαμε αυτόματα και το σεβασμό και τη βοήθεια των γύρων μας. Στη δική μας περίπτωση, για να τα έχουμε αυτά, πρέπει ο περίγυρος να γνωρίζει. Και για να γνωρίζει πρέπει να το πούμε εμείς. Εμείς είμαστε υπεύθυνοι για να ξέρουμε. Επίσης, έχουμε την ατυχία η ασθένειά μας να γίνεται δικαιολογία από μη πάσχοντες. Το γνωστό, δεν μπορώ, έχω πονοκέφαλο. Ξέρω και ας μην σας βλέπω ότι γελάτε. Και πολλές φορές γελάω κι εγώ σε συναντήσεις και συζητήσεις με ασθενείς, γιατί πραγματικά μέσα στην κρίση μας συμβαίνουν και αστεία περιστατικά που εκείνη την ώρα δεν τα βλέπουμε καθόλου αστεία, γιατί είμαστε μέσα στην κρίση. Στη συνέχεια όμως, όταν η φρίκη έχει περάσει και συζητάμε μεταξύ μας, λίγο τα γελιοποιούμε για να ξορκίσουμε το κακό. Όλοι έχουμε πάρει αγκαλιά μια τουαλέτα. Τολμώ να πω με χαμόγελο στους φίλους μου, ναι παιδιά, και εγώ έχω πάρει, τι να κάνω, πήρα αγκαλιά την τουαλέτα και γελάω. Και αυτόματα βλέπεις τους υπόλοιπους που έχουν ζήσει
το ίδιο περιστατικό να χαμογελάνε γιατί απλά νιώθουν τη συμπαράσταση. Δεν είμαι η μόνη. Πώς αντιμετωπίζουμε το κοινωνικό στίγμα? Πρώτα απ' όλα με αποδοχή από εμάς. Από εμάς. Με ενημέρωση εξ αρχής. Με ενημέρωση και των συνεπειών της κρίσης μας. Ναι, δεν γνωρίζουν. Είμαστε πολλοί όμως. Είναι δύσκολο να μάθουν. Μπορούμε να το δηλώσουμε εμείς. Βέβαια, μόλις το δηλώσουμε, ανακαλύπτουμε πως όλοι έχουν ένα φίλο, έχουν στην οικογένειά τους έναν ημικρανικό και αυτόματα αρχίζει η συζήτηση για τον φίλο τους. Θα σας πω ότι όταν κάποια στιγμή άλλαξα υπηρεσία, εργαζόμουν ακόμη, είπα στο διευθυντή μου ότι είμαι ημικρανική και ίσως έχω ένα πρόβλημα με απουσίες στην εργασία μου. Ο διευθυντής μου ήταν ημικρανικός. Δεν το ξέραμε, δεν ήξερε ότι είμαι κι εγώ. Ήταν τα καλύτερα υπηρεσιακά μου χρόνια. Ήταν η μόνη φορά που είχα κατανόηση. Γιατί όμως το δήλωσα από την αρχή, το ήξεραν και αυτόματα ο άνθρωπος που ξέρει κατανοεί. Μιλήστε τους. Είμαστε πολλοί. Ξέρω. Είμαστε και πολλοί αυτοί που δεν θέλουμε να αποδεχτούμε την ασθένειά μας. Μου έχει τύχει σε νοσοκομείο να δω μικρό παιδί που ένας ημικρανικός γνωρίζει τον άλλον αυτόματα στην κρίση του. Από το βλέμμα, από το ότι δεν μπορεί να περπατήσει. Είναι γνωστά σε εμάς. Είδα λοιπόν ένα παιδάκι το οποίο ήταν 7-8 χρονών, το πήγαιναν στον παιδίατρο και τους είπα πολύ απλά ότι πιθανολογώ ότι ίσως είναι μια ημικρανική κρίση και μήπως θα έπρεπε μετά τον παιδίατρο να το δει και κάποιος νευρολόγος. Μου έκαναν επίθεση. Δεν ήθελαν να αποδεχτούν ότι το παιδί τους που είναι 7-8 χρονών μπορεί να είναι μικρανικό. Κι όμως, όπως τα είδατε και στην έρευνα, η ηλικία των ημικρανικών πλέον μειώνεται πάρα πολύ. Ναι, υπάρχουν παιδιά, όπως και εγώ, όπως και πολλά από τα δικά σας παιδιά, που μπορεί να είναι μικρανικά σε τόσο μικρή ηλικία. Θα σας ρωτήσω πόσοι δεν έχετε αποδεχθεί την ασθένειά σας. Πώς θα φανεί αυτό? Πόσοι έχετε πει ψέματα ενώ είσαστε σε κρίση? Και δεν είπατε ότι είσαστε σε κρίση. Όχι. Βρήκατε μία δικαιολογία για την απουσία σας γιατί φοβηθήκατε τις αντιδράσεις. Δεν είπατε έχω ημικρανία, είπατε έχω κάτι άλλο να κάνω, έχω να πάω σινεμά και δεν θα έρθω. Όχι, δεν είναι έτσι. Αν θέλουμε κατανόηση και συμπαράσταση, πρώτα χρειάζεται η δική μας αποδοχή. Εμείς να το δεχτούμε. Πώς το αντιμετωπίζουμε? Πώς το αντιμετωπίζω εγώ, θα σας πω. Καταρχήν έχω κρίσεις 4 με 5 φορές την εβδομάδα. Είμαι τυχερή. Οι κρίσεις μου αυτές ξεκινάνε 3 με 4 το πρωί. Ο οργανισμός έχει μάθει να αντιδρά και να αναγνωρίζει τα πρώτα συμπτώματα της κρίσης. Με αποτέλεσμα ξυπνάω, παίρνω το χάπι μου, ξέρω ότι σε 2-3 ώρες θα είμαι τουλάχιστον λειτουργική. Όχι καλά, λειτουργική. Είναι και αυτό σημαντικό. Όταν λοιπόν ξεκινάω τις διακοπές μου, ας πούμε, λέω είμαι μικρανική. Εάν με δείτε το πρωί και κοιμάμαι, μην με ξυπνήσετε, αφήστε με στο σκοτάδι μου. Δεν χρειάζομαι κάτι άλλο, θα έχω πάρει το χάπι μου. Εάν πρέπει να κλείσω ένα ραντεβού κάπου, λέω πάντοτε, σας παρακαλώ, όχι πριν τις 11 το πρωί, γιατί δεν ξέρω ακόμη αν θα έχει επιδράσει το χάπι μου, ώστε να μπορώ να είμαι λειτουργική και να σας συναντήσω. Λοιπόν, αυτόματα αντιμετωπίζω κατανόηση. Όλοι έχουν κάποιον στην οικογένεια ή στο φιλικό περιβάλλον που παθαίνει κρίση ημικρανίας. Και αυτόματα προσπαθούν να με εξυπηρετήσουν. Ποτέ, μα ποτέ δεν δέχτηκα άρνηση. Αν λοιπόν θέλουμε αποδοχή από την οικογένειά μας, από τον εργασιακό χώρο, από την κοινωνία μας, πρέπει να δηλώσουμε εμείς το πρόβλημα. Όχι να το ανακαλύψουν στις κρίσεις μας, τότε είναι πολύ αργά. Και να θυμόσαστε ότι δεν θέλουμε να μας λυπηθούν. Όχι. Δεν θέλουμε λύπηση για το κακό που μας έτυχε. Κατανόηση θέλουμε. Κατανόηση και συμπαράσταση. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια, έγραψα πρόσφατα ένα γράμμα στην ημικρανία μου. Δεν ξέρω αν θα πάρω απάντηση. Πιθανόν ναι. Αλλά μέχρι τότε θα την αντιμετωπίσω με χαμόγελο. Θα την δηλώσω. Θα το πω εξ αρχής
και θα προσπαθήσω να συμβιβαστώ με το χρόνο που μου δίνει ελεύθερο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μπάρμπα. Σε αυτό το σημείο κάπου ολοκληρώνονται αυτά τα οποία είχαμε κατά νου να παρουσιάσουμε. Θα υπάρχει ένας χρόνος για κάποιες ερωτήσεις, τις οποίες θα απαντήσουν οι επιστημονικοί σύμβουλοι του Συλλόγου. Υπάρχει ήδη μια ερώτηση από την κυρία Αλεξία Σβόλου. Πρώτο ημικρανικό πονοκέφαλο σε ένα παιδάκι. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Δερμιτζάκη να απαντήσει από την Θεσσαλονίκη. Αν είναι έτοιμος ο γιατρός. Ναι, βέβαια. Την ερώτηση, πώς διακρίνουμε τον πρώτο ημικρανικό πονοκέφαλο σε ένα παιδάκι. Ναι, ο πρώτη κρίση μικρανία σε ένα παιδί σχολικής ή και πολύ πιο σπάνια σχολικής ηλικίας μπορεί να είναι ένας κλασικός μικρανικός πόνος. Δηλαδή το παιδί να αναφέρει ότι πονάει το κεφάλι του, συνήθως δεν θα πει το μισό κεφάλι, αλλά θα πει πονάει πολύ δυνατά το κεφάλι μου. Ή μπορεί να έχει αυτό που λέμε ημικρανικά αντίστοιχα της παιδικής ηλικίας. Δηλαδή να μην εκδηλώσει τον πονοκέφαλο, αλλά να εκδηλώσει π.χ. εμετούς, που δεν θα συνοδεύονται από πονοκέφαλο, θα είναι περιοδικοί, θα διαρκούν ένα χρονικό διάστημα, δεν θα βρεθεί τίποτα από τον παιδίατρο και θα υποχωρήσουν σε κάποια φάση και μόνοι τους. Ή μπορεί το παιδί ως πρώτη εκδήλωση να έχει ζαλάδα ή λίγκους. Και αυτό είναι ένα συνηθισμένο ημικρανικό αντίστοιχο. Ή ένα άλλο ημικρανικό αντίστοιχο είναι περίεργα, ανεξήγητα κοιλιακά άλγη να εμφανίσει το παιδί, που ακριβώς με το ίδιο μοτίβο, τα οποία όμως θα εξαφανιστούν μετά και στην εφηβεία θα εμφανιστεί μια κλασική, λίγο μετά την εφηβεία θα εμφανιστεί μια κλασική ημικρανία. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι όταν ένα παιδί λέει «πονάει το κεφάλι μου», ακόμη και να το λέει για να γλιτώσει το σχολείο, που ίσως κάποιοι γονείς έτσι το αντιλαμβάνονται και ίσως έτσι και είναι κιόλας σε κάποια παιδιά, παρόλα αυτά είναι πολύ σημαντικό ότι το λέει, ότι το χρησιμοποιεί ή ότι πραγματικά αυτό το παιδί μπορεί να έχει έναν πάρα πολύ δυνατό πονοκέφαλο, ο οποίος βέβαια μπορεί να είναι μικρής διάρκειας, αλλά μπορεί να το ταλαιπωρεί συχνά. Επανέρχεται η κυρία Σβόλου με μια συμπληρωματική ερώτηση. Πόσο συχνά μπορεί να εμφανίσουν την ημικρανία τα παιδιά και πώς την ξεχωρίζουμε από την κατάχρηση τάμπλετ, για παράδειγμα, που είναι μια ερώτηση η οποία πολλές φορές κάνουν οι γονείς. 1 στα 20 παιδάκια έχει μικρανία. Αυτό το έχουν δείξει κάποιες επιδημιολογικές μελέτες. Όχι πονοκέφαλο, η μικρανία, συγκεκριμένη διάγνωση. Έτσι είναι αρκετά συχνό. Τα παιδιά γενικά θα αναφέρουν πονοκέφαλο, τουλάχιστον τα μεσά παιδιά στη σχολική ηλικία θα εμφανίσουν μια φορά το χρόνο πονοκέφαλο, αλλά 1 στα 20 παιδάκια έχει ημικρανία. Τώρα, ότι η μεγάλη συζήτηση για τις οθόνες ουσιαστικά LED, για τα τάμπλετ, τα κινητά που χρησιμοποιούν πλέον πάρα πολύ τα παιδιά σε όλες τις ηλικίες, προσχολική, σχολική και εφηβική ηλικία, υπάρχει ένα ζήτημα γιατί η ίδια η οθόνη του υπολογιστή, του τάμπλετ, του κινητού είναι μια πάρα πολύ κουραστική. Είναι πάρα πολύ κουραστική για τον εγκέφαλο. Γι' αυτό και η σύσταση είναι π.χ. 2 ώρες πριν τον ύπνο να μην χρησιμοποιούμε τέτοιες οθόνες. Πόσο μάλλον σε έναν άνθρωπο, σε έναν ασθενή πρέπει να πούμε, ο οποίος έχει μικρανία. Είναι σαν να δίνει μια περαιτέρω αφορμή ώστε να εκδηλώσει πόνο. Δηλαδή αυτό που θέλω να πω είναι ότι το παιδί θα είχε την ημικρανία του, απλά η χρησιμοποίηση LED οθονών για πολλή ώρα ή στο σκοτάδι μπορεί να είναι trigger, να είναι αφορμή για μια κρίση πόνου ή μια κρίση αντίστοιχου παιδικής ηλικίας ημικρανίας. Δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, τις οποίες μπορείτε να μας κάνετε και στα σχόλια κάτω από το βίντεο. Εάν δεν υπάρχει κάτι άλλο, σε αυτό το σημείο η σημερινή εκδήλωση ολοκληρώνεται. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους επιστημονικούς συνεργάτες του Συλλόγου, τον κύριο Μιχάλη Βικελή και τον κύριο Μανώλη Δερμιτζάκη, ο οποίος συνδέθηκε μαζί μας από τη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη τη βοήθεια την οποία προσφέρουν στο Σύλλογο. Και τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω και τις εταιρείες Novartis, Teva, Allergan και RB για την υποστήριξη που παρέχουν στο Σύλλογο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω
να ακούσατε χρήσιμα πράγματα και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για μια επόμενη εκδήλωση του Συλλόγου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα.